0,12% των εκγύρων ψήφων. Ως πρόεδρος της Εφορευτικής Επιτροπής, ασκώντας τις εξουσίες που μου παρέχει το καταστατικό του κόμματος, ανακηρύσω τον Νικόλα Παπαδόπουλο απόψε. Απόψε μίλησε ο δικοϊκός κόσμος. Μιλήσατε εσείς και σας άκουσε ολόκληρη η Κύπρος. Θέλω να ευχαριστήσω τις 25.000 μέλη του κόμματος μας που μας αφιέρωσαν λίγο από τον χρόνο τους και ήρθαν, στάθηκαν δίπλα μας, συμμετείχαν σε αυτές τις δημοκρατικές διαδικασίες και τους ευχαριστούμε γιατί η συμμετοχή τους ακριβώς έδωσε την ευκαιρία στη βάση του κόμματος να μιλήσει. Και αυτή η συμμετοχή ακριβώς είναι που θα μας βοηθήσει να πετύχουμε την ενότητα μεταξύ ηγεσίας και βάσης. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους εθελοντές που σήμερα πέρασαν μια δύσκολη μέρα, αλλά κατάφεραν να ανταπεξέλθουν μέσα από τις αντιξότητες και κάποια παρατράγουδα και κατάφεραν και ολοκλήρωσαν μια δύσκολη διαδικασία. Τους ευχαριστούμε όλους. Θέλω να ευχαριστήσω τον συναγωνιστή των φίλων του Κωνσταντίνου. Κατάφεραν ακριβώς να ξεπεράσει τις δυσκολίες και είχαμε μια καθόλου δημοκρατική διαδικασία που έφεραν το σημερινό αποτέλεσμα. Να μου επιτρέψετε να ευχαριστήσω επίσης τους φίλους και τους συναγωνιστές του επιτελείου. Σε αυτή την προεκλογή λέχθηκαν πολλά. Όσα λέχθηκαν διαγράφονται. Είναι ο χέρι φιλίας και συνεργασίας και συναγωνιστή των Μάριων Καρδιάς. Είμαι σίγουρος ότι θέλουν να βοηθήσουν, έτσι ώστε αυτό το τιμημένο κόμμα να συνεχίσει να υπηρετεί την Κύπρο και τον λαό της. Πρέπει να καταλάβουμε, όλοι μας, είναι πολύ περισσότερα εκείνα που μας ενώνουν από εκείνα που μας χωρίζουν. Δεν είμαστε ούτε παπαδοπουλικοί, ούτε καρογιαννικοί, ούτε κυπριακοί, ούτε τασικοί. Θα είμαστε πάντα διαφορετικοί. Μια νέα εποχή για το Δημοκρατικό Κόμμα. Ενωμένοι θα μπορέσουμε να συμβάλλουμε θετικά, να επιλύσουμε τα προβλήματα που αυτή τη στιγμή ταλανίζουν τον τόπο και τον λαό μας. Θα συμβάλλουμε στις προσπάθειες επίλυσης του Κυπριακού, όπως κάνουμε πάντα. Και εγώ δεν έχω καμία απολύτως αμφιβολία. Αυτόν το κόμμα που πέτυχε θαύματα στο παρελθόν θα ξαναπετύχει θαύματα και σήμερα. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε, πάρα πολλά να κάνουμε τις επόμενες
ξεκουραστείτε, γιατί από αύριο ξεκινούμε δουλειά. Το Δημοκρατικό Κόμμα ξεκινά μια νέα εποχή. Θα συνεχίσει όμως τους αγώνες των εμπνευστών, των ιδρυτών μας, θα συνεχίσουμε τους αγώνες του Μακαρίου, του Σπύρου και του Τάσου. Θα δώσει τα πάντα για να βγάλει την χώρα μας από τα οικονομικά διέξοδα, θα δώσει τα πάντα για να απελευθερώσει την πατρίδα μας. Ξεκινάμε τα καινούργια μέρα.